Αυτή τώρα είναι η άλλη εικόνα. Λοιπόν, είναι κάποιες σοκαριστικές εικόνες με ένα παστουρωμένο άλογο στη τζιά που κρεμόταν, κοιτάξτε εδώ, κρεμόταν σε μία πλαγιά. Ήρθε σε ένα ιδιοκτήτη λοιπόν να δέσει τα πόδια εκεί του αλόγου και να το σύρει σε μία πλαγιά για τους δικούς του λόγους. Υπήρξε καταγγελία, η καταγγελία συνοδευόταν από τις σοκαριστικές αυτές εικόνες, κινητοποιήθηκαν, αυτό πως προέκυψε, από την κινητοποίηση διερχόμενων οδηγών. Οι διερχόμενοι οδηγοί ενημέρωσαν τη φιλοσοϊκή εταιρεία και κατ' επέκταση εκείνη την αστυνομία. Είχαμε και μια σχετική ανάρτηση του συλλόγου και των μελών του, του υπόθεσης του συλλόγου. Όλα ξεκίνησαν το Σάββατο 29 Απριλίου με τις σοκαριστικές αυτές εικόνες. Φέρετε το άλογο να κατά κάποιο τρόπο να κρεμάστηκε στην προσπάθειά του να ψάξει για νερό. Ωστόσο, θα μας τα πει καλύτερα, και εκεί θέλω να πάμε, η κυρία Ρόζα Ρούσου, ιδρύτρια και θελόντρια Πανελλήνιου Συλλόγου Προστασίας Υποειδών Υπόθεσης. Την καλησπέρα μας, κυρία Ρούσου. Σας ευχαριστούμε θερμά για την αναμονή. Σίγουρα είναι ένα θέμα το οποίο μας έχει συγκλονίσει και εδώ στην Κρήτη. Δεν είναι η πρώτη φορά που τα λέμε, δεν είναι η πρώτη φορά που αναφερόμαστε σε περιστατικό κακοποίησης αλόγου και δεν μπαίνει τέλος σε αυτή την ιστορία. Πάμε να τα βάλουμε σε μία σειρά για το συγκεκριμένο περιστατικό. Πώς προέκυψε αυτή η κακοποίηση, πώς βρέθηκε το ζώο, το άλογο στην πλαγιά? Πολλές φορές δένουν και παστουρώνουν τα υποειδή, όλα τα ζώα, τα ακτινοτροφικά κυρίως, αλλά και τα υποειδή. Το κάνουν πάρα πολύ σε αγροτικές περιοχές για να μην απομακρύνονται από εκεί που τα έχουν δεμένα. Η παστούρα, έτσι όπως το λέμε, η υποπαίδη ή δέσιμο από τα πόδια, απαγορεύεται και με τον νόμο απαγορεύεται. Όμως επιμένουν να το κάνουν και η αλήθεια είναι ότι αυτή τη φορά το ζώο έπεσε σε μία πλαγιά προς την πλευρά του δρόμου και έτσι το είδαμε. Το είδανε, το βγάλαν φωτογραφίες, έγινε ιστορία κτλ. Φανταστείτε ότι υπάρχουν πάρα πολλά ζώα παστουρωμένα που ζουν και πεθαίνουν όρθια έτσι, στο πουθενά. Τώρα αυτό το φουκαριάρικο προφανώς ήταν μέρες εκεί, ίσως να εκκρεμότανε και ώρες, δεν μπορώ να πω. Το ζώο προφανώς, όπως ήταν τα πόδια μεταξύ τους δεμένα, δεν μπορούσε να κινηθεί, μπορεί και να είχε βρέξει ενδιάμεσα, γιατί δεν ξέρουμε πόσο καιρό είναι δεμένο εκεί, και λύγησε και έπεσε κάτω, δεν μπορούσε να σηκωθεί. Ήταν τα πόδια του δεμένα. Τώρα για νερό και φαγητό δεν το συζητάμε, αυτά είναι λεπτομέρειες για την Ελλάδα. Σκέπαστρο είχε την ελιά. Αυτό καταλαβαίνω. Ότι προφανώς το είχαν δέσει πολύ κοντά στην ελιά, με πολύ κοντό σχοινί, για να έχει σκέπαστρο την ελιά. Είναι η νοοτροπία το ότι όλοι πρέπει να έχουν υποειδή στην Ελλάδα. Που δεν την καταλαβαίνω, να σας πω την αλήθεια. Μάλιστα. Χωρίς λόγο και αιτία. Χωρίς να γνωρίζουν. Ακριβώς. Ξέρετε... Όλοι πρέπει να έχουν ένα τέτοιο εργαλείο. Κάποια στιγμή πρέπει να πάψουμε να το βλέπουμε ως εργαλείο, να το αγαπάμε. Αν θέλουμε να το έχουμε για κάποιες χρήσεις, για κάποιες δραστηριότητες, εντάξει. Αλλά από εκεί και πέρα να το σεβόμαστε. Ξέρετε, κυρία Ρούσου, σας διακόπτω και ζητάω συγγνώμη. Παλιότερα υπήρχε η νοοτροπία στο σπίτι κάθε Έλληνα. Όλοι πρέπει να έχουμε ένα σκυλάκι, ένα σκύλο. Ήθελε το παιδί σε μια οικογένεια σκύλο, παίρναμε το σκύλο. Ξέρετε, και μετά το σκύλο. Μετά από 2 εβδομάδες είχε κάποιες απαιτήσεις με αποτέλεσμα να το αφήνουμε στο δρόμο και γι' αυτό έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση ανεξέλεγκτη με τα δέσποτα. Έλαντε, θα πω εγώ και συγγνώμη για την έκφραση που το ένα άλογο ή ένα γαϊδουράκι είναι δύσκολο να τα αφήσουμε στο δρόμο, οπότε το έχουμε εκεί που το έχουμε αλυσοδεμένο. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Ακριβώς, το έχουμε αλυσοδεμένο. Βοηθάει πάρα πολύ το κράτος με την απουσία θεσμικού πλαισίου, έτσι δεν υπάρχουν νόμοι για τα υποειδή. Πάμε τώρα στους νόμους που αφορούν όλα τα ζώα, την κακοποίηση για όλα τα ζώα, τη γενική κακοποίηση. Είμαστε υποχρεωμένοι όμως, όποιος έχει ένα υποειδές, να το δηλώσει από το Γενάρη του 2023. Από το Γενάρη, από τον Οκτώβριο. Είναι ένα πρώτο βήμα. Θα σας πω κάτι. Αυτό το πρώτο βήμα μας στήχησε πάνω από 2.500-3.000 ευρώ η καταγγελία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί αυτό το πρώτο βήμα έγινε αφού καταθέσαμε 2 γραπτές καταγγελίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση εμείς ως υπόθεσης. Γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί υπάρχει νομοθεσία από το 2008 που αρνιόταν το ελληνικό. Όπως και τόσες άλλες νομοθεσίες που δεν έχουν εφαρμοστεί. Πάρα πολλές. Και διεθνείς και ευρωπαϊκές οδηγίες. Μπράβο. Τώρα μιλάμε, εδώ ήταν και κοινοτικός κανονισμός, δηλαδή ήμασταν υποχρεωμένοι να τον εφαρμόσουμε. Βέβαια, θα σας πω και το άλλο. Από το 9 έχουμε ενσωματώσει τη μεταφορά μετακίνηση. Τον κανονισμό για τη μεταφορά μετακίνηση. Σας πληροφορώ ότι δεν υπάρχει ελεγκτικός μηχανισμός.
δεμένα πίσω από τις καρότσες, θυμάστε στη Ζήτσα, αυτό ήταν το πιο τραγικό. Εγώ έχω περιστατικό εδώ στην παράλληλα της Εθνικής Οδού στη Μεταμόρφωση. Γίνεται ένας χαμός, δεν υπάρχει ελεγκτικός μηχανισμός. Και ακόμα γι' αυτό στη Δυά, ναι, πήγε η αστυνομία, αφού κάναμε τις καταγγελίες και τις κοινοποιήσαμε και παντού. Ήταν τραγικές οι εικόνες. Αφαιρέθηκε το ζώο? Όχι. Περιμένουμε. Στην περίπτωση της... απορία, γιατί τρέχει το ρεπορτάζ αυτή την περίπτωση. Στην περίπτωση της Δυάς, το ζώο παραμένει και στον ιδιοκτήτη του? Κανονικά δεν θα έπρεπε να αφαιρεθεί. Υπάρχει ο καινοτόμος νόμος, ο οποίος λέει στο άρθρο 33 ότι ακόμη και η αστυνομία έχει δικαίωμα σε κάποιες ακραίες καταστάσεις να αφαιρέσει το ζώο. Το είδατε? Όχι. Ο εισαγγελέας το αφαίρεσε μέχρι σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε? Όχι. Άρα τι κάνουμε? Μάλιστα. Τίποτα. Μάλιστα. Δηλαδή, βεβαιώθηκε απλά ένα πρόστιμο. Τι έγινε στην περίπτωση αυτή? Περιμένουμε να ενημερωθούμε από την αστυνομία, γιατί εμείς πάντα από την αστυνομία ζητάμε να ενημερωθούμε γραπτώς για την εξέλιξη της καταγγελίας μας. Και γνωρίζω καλά ότι είστε άνθρωποι που δεν θα αφήσετε έτσι, σε καμία περίπτωση. Όχι, δεν θα το αφήσουμε έτσι. Θα σας πω κάτι. Θα στενοχωρηθώ αν δεν το σώσουμε αυτό το ζώο. Αλλά να σας πω κάτι, πάρα πολλά δεν έχουμε καταφέρει να σώσουμε στην Ελλάδα του μεσαίωνα για τα υποειδή. Σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή δεν τα βλέπετε και δεν τα βλέπουμε και δεν μπορούμε να τα αναδείξουμε, αλλά αυτή είναι μια περίπτωση που το έχουμε δει, έχουμε να κάνουμε με μια μορφή κακοποίησης και σίγουρα οι αρχές θα πρέπει να ευαισθητοποιηθούν. Φανταστείτε να είχαμε την εικόνα και να μην την είχαμε δημοσιεύσει. Τίποτα δεν θα έχει γίνει. Βέβαια, βέβαια, συμφωνώ και επαυξάνω. Λοιπόν, άνω τελεία βάζουμε, θα το δούμε, να αφήσουμε κάποιες μέρες. Εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε. Και πάλι, κυρία Ρούσου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά. Την καλησπέρα μας από Κρήτη.